πολύ. Και εγώ τώρα θα ήθελα να σας δείξω κάτι. Δεν ξέρω αν έχετε δει τη διαφήμιση, τα νέα καλσόν της Νανομπιόνικ. Ναι. Πώς λέγεται, παιδιά, ξανθιά αυτή η θεά που ζει τώρα στην Η Γιάννα Νταρίλη. Τι σώμα αυτή η γυναίκα. Τι σώμα αυτή. Την ξέρεις? Ναι, πολύ καλά. Τέλος πάντων, και το συζητούσαμε φίλες. Η μία το είχε παραγγείλει από το διαδίκτυο το καλσόν και το δοκίμασα και εγώ. Γεια σου. Καλημέρα. Τι κάνεις? Και το φοράς σήμερα και εσύ. Είναι αυτό εδώ το καλσόν. Υπάρχει σε αυτό το χρώμα, το μαύρο. Να το δούμε λίγο. Κάνε ένα διάβασμα και στα ωραία πόδια εδώ στο κορίτσι μας. Είναι σε αυτό το πακ, το πολύ ωραίο χρώμα που ταιριάζει με όλα. Το χοντρό καλσόν, που δεν είναι διάφανο, δεν φαίνεται από κάτω το πόδι. Νομίζω είναι 69, αυτή είναι και 69, το έβλεπε πριν και η Αργυρό. Αυτή είναι η συσκευασία του Νανομπιόνικ, το οποίο είναι φοβερό γιατί είναι κατά της κυταρίτιδας. Έχει πάρει 2 βραβεία, το δοκίμασα και είναι εκπληκτικό. Η αίσθηση που σου δίνει είναι σαν να σου κάνει ένα μασάζ, διότι ξεκουράζει και ανακουφίζει τα πόδια. Αλλά μέσα σε ένα χρονικό διάστημα, δηλαδή αν το φοράς, αυτό το καλσόν και πες το χρησιμοποιήσω 3 μήνες και το φοράω, έχει πάρει 2 βραβεία γιατί είναι κατά της κυταρίτιδας. Έχει μια φοβερή καινοτομία. Ναι, και με ένα φυσικό τρόπο. Βοηθάει στην κυταρίτιδα, βοηθάει στην ωραία υφή της επιδερμίδας των ποδιών. Έχει αλόι και όταν το βγάζεις, έχει ένα εκχύλισμα αλόης, δεν ξέρω πώς χύνεται μέσα στο ύφασμα. Μόλις το βγάλεις στο καλσόν, αισθάνεσαι αυτό την ανακούφιση και μία μεταξένια υφή δίνει στην επιδερμίδα των ποδιών σας. Εγώ έχω λατρεία με ό,τι κυκλοφορεί σχετικά με τα πόδια. Το προσέχω πάρα πολύ και με έχει εντυπωσιάσει, μου έχει αρέσει πάρα πολύ. Σε αυτό το χρώμα βέβαια μόνο μπορείτε να το βρείτε, στο μαύρο, αλλά είναι ένα μοντέρνο, δεν γυαλίζει, είναι το μαύρο το πακ, φοριέται με όλα. Δεν σκίζει κιόλα, έτσι, δεν σκίζει αυτό. Κοίταξε να δεις, μπορείς επιλεγμένα καλά φαρμακεία να το βρεις, αλλά υπάρχει και μια φίλη μου το πήρα από εδώ, θα σας πω το site. Είναι αυτό πολύ απλό, www.nanobionic.com. Δοκιμάστε το, θυμηθείτε με. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Όταν πλένεται δεν χάνει την ιδιότητά του. Όχι, καθόλου. Πλένεται στο χέρι, κανονικά, πολύ λίγο ωραίο. και το ξανά. Και δεν σκίζει, είναι πολλά τα ταινιά του και δεν σκίζει, είναι χοντρό, είναι πολύ μόνο αυτό υπάρχει. Λοιπόν, θα δώσω 5. Σε 5 φίλες να το δοκιμάσουν. 2, 10, 60, 25, 6, 29, 6.30, το τηλέφωνο της εκπομπής. 5 από εσάς θα δοκιμάσετε αυτό και όσες το αγοράσετε θα με θυμηθείτε. Θα δώσω και 2 στην Αργυρό και στη Λίτσα. Έτσι. Να δοκιμάσετε. Για να καλοπιάσω και το χαλβά, δεν καταλάβατε. Δεν χρειάζεται καλόπιασμα, βρε. Πάμε σε διαφημίσεις και έχουμε και Βαγγέλη Πέρι σήμερα. Αγαπημένος Βαγγέλης.